Καλησπέρα, είμαι ο Θανάσης Τρομπούκης από τα γραφεία του protagon.gr. Σήμερα έχω καλέσει σε debate μέσω της Google Hangout δύο νέους υποψήφιους βουλευτές από το Λαό, την κυρία Σύσια Λιγιζάκη και από το ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Τάσο Κορονάκη. Το θέμα μας έχει να κάνει με την εγκληματικότητα. Ένα θέμα που έχουμε ακούσει πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό, ενόψει των εκλογών, και από ό,τι φαίνεται θα καθορίσει πολλά. Κυρία Λιγιζάκη, θα ξεκινήσω από εσάς. Τον τελευταίο καιρό παρακολουθούμε εικόνες από τις επιχειρήσεις σκούπα της ελληνικής αστυνομίας στο κέντρο. Εσείς συμφωνείτε με αυτό και πιστεύετε ότι τέτοια μέτρα θα μπορέσουν να ελέγξουν την εγκληματικότητα? Αυτά τα οποία γίνονται τις τελευταίες μέρες, νομίζω ότι είναι πρόδειλο ότι είναι μέτρα προεκλογικά. Δηλαδή θέλουν κάποιοι οι οποίοι τόσο καιρό δεν ενδιαφέρονταν, γιατί αν θέλετε να σας μιλήσω με νούμερα, το 2001 οι λαθρομετανάστες ήταν 800.000, ενώ το 1981 ήταν μόνο 160. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι οποίοι λοιπόν πήρχαν αυτό το φαινόμενο εδώ και χρόνια, ξαφνικά 20 μέρες πριν από τις εκλογές θέλουν να δείξουν ότι ενδιαφέρονται. Σαφώς και δεν μας ξεγελούν, δεν ξεγελούν τον κόσμο. Τώρα, τι πρέπει να γίνει, το έχουμε πει. Πρέπει να δώσουμε σε όλους. Τι πρέπει να γίνει, νομίζω θα το πούμε και λίγο αργότερα. Απλά ήθελα να ξέρω το πρώτο σας σχόλιο, αν πιστεύετε ότι τέτοια μέτρα βοηθούν στο πεδίο της εγκληματικότητας. Σαφώς και θα πρέπει να συλλαμβάνονται και να επαναπροωθούνται. Αλλά ξέρετε τι γίνεται, συλλαμβάνονται και μετά από λίγο, όταν φτάνουν στο τμήμα, αφήνονται ελεύθεροι. Γιατί αφήνονται ελεύθεροι, γιατί καταθέτουν μία αίτηση ασύλου και λόγω των θεσμών που έχουν υπογράψει τα δύο μεγάλα κόμματα τον προηγούμενο καιρό, όπως είναι το Δουβλίνο 2, επί παραδείγματι, αφήνονται ελεύθεροι. Εσείς, κύριε Κορονάκη, τι λέτε? Πρώτον, εμείς δεν χρησιμοποιούμε τη λέξη λαθρομετανάστες, γιατί θεωρούμε ότι κανένας άνθρωπος δεν είναι λαθρέος. Όπως επίσης θεωρούμε ότι κανένας άνθρωπος δεν είναι σκουπίδι, για να θεωρούμε τη λέξη σκούπα, για να χρησιμοποιούμε τη λέξη σκούπα. Θεωρούμε ότι είναι λάθος εκφράσεις με ρατσιστικό υπόβαθρο. Αν θέλουμε να πάμε στην ουσία του θέματος, θεωρούμε ότι η προσπάθεια που γίνεται σήμερα και οι εξαγγελίες που γίνονται είναι εντελώς αναποτελεσματικές, πέρα από το αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε. Γιατί προσπαθούν με έναν επικοινωνιακό τρόπο να πούν ότι θα σταματήσουν ένα φαινόμενο που οι αιτίες του είναι πολύ βαθιές. Εσείς πιστεύετε ότι πρέπει να δημιουργηθούν οι χώροι φιλοξενίας? Το βάζω εντός εισαγωγικών το χώρο φιλοξενίας. Η πρότασή μας είναι, και θα μας δοθεί νομίζω χρόνος να την πούμε και συνολικά, ότι θα έπρεπε να υπάρχουν ανοιχτοί χώροι φιλοξενίας. Θεωρώ ότι είναι εντελώς ρατσιστικό και απάνθρωπο να φτιάχνουμε στρατόπεδα συγκέντρωσης με περιφράξεις τύπου ΝΑΤΟ, όπου θα βάζουμε μέσα ανθρώπους αθώους που το μόνο που έχουν κάνει είναι να κυνηγάνε μια ελπίδα. Κυρία Λιγιζάκη. Πρώτα απ' όλα, αυτή τη στιγμή οι λαθρομετανάστες στη χώρα είναι 2 εκατομμύρια. Και ξέρετε γιατί είναι 2 εκατομμύρια? Γιατί μόνο το 2011 μπήκαν στη χώρα 120.000 άτομα μέσα σε 9 μήνες και από αυτούς προωθήθηκαν πίσω λιγότερο από 15.000. Λοιπόν, αν βάλετε όλα αυτά τα χρόνια από το 92-93 που άνοιξαν ουσιαστικά τα σύνορα και άρχισαν και έπαιρναν παράνομοι μετανάστες, καταλαβαίνετε ότι έχουμε φτάσει στα 2 εκατομμύρια. Τα κέντρα φιλοξενίας τα οποία προτίθενται να δημιουργήσουν είναι 30 και 1.000 άτομα, άρα 30.000. Άρα πώς θα λυθεί το θέμα? Και θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Κορονάκη, που αν θέλετε εκτόξευσε και μια έμεση μορφή για ρατσισμό, τι προτείνουν να κάνουν? Γιατί εμείς έχουμε σαφή λύση. Έχουμε σαφή λύση εδώ και 12 χρόνια. Ότι θα πρέπει να τους απελάσουμε. Δεν υπάρχει άλλη. Αφήστε τον λιγάκι να απαντήσει. Αφήστε τον να απαντήσει. Λοιπόν, η πρότασή μας είναι απλή. Αλλαγή της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας, του Δουβλίνο 2 και του Ευρωπαϊκού Σύμφωνου Μετανάστευσης και έκδοση ταξιδιωτικών εγγράφων από την ελληνική κυβέρνηση. Έτσι ώστε να σταματήσει το καθεστώς ομηρίας μεταναστών που βρίσκονται στη χώρα και δεν θέλουν να παραμείνουν εδώ, αλλά να ταξιδέψουν προς τις χώρες της Κεντρικής Ευρώπης. Δεύτερο, άσυλο στους πρόσφυγες από χώρες που βρίσκονται σε πόλεμο ή σε αυταρχικά καθεστώτα. Νομίζω είναι απολύτως λογικό. Τρίτο πράγμα, άμεσες δομές, ανοιχτά κέντρα φιλοξενίας με υγειονομική περίθαλψη και κοινωνική στήριξη για την ένταξη των μεταναστών που θέλουν να μείνουν στη χώρα. Και τέταρτον, αποκεντροποίηση των γειτονιών, στήριξη των γειτονιών που έχει πέσει το μεγάλο βάρος, που παίζονται από πίσω παιχνίδια real estate, των γειτονιών που πρέπει να γίνουν πάρκα, σχολεία, πολιτιστικά κέντρα. Η Αθήνα αυτή τη στιγμή είναι εγκατελειμμένη και το μόνο που θέλουν να μας κάνουν
είναι να μαλώσουμε μεταξύ μας. Κυρία Λιγιζάκη, εσείς ποια μέτρα θα εφαρμόσετε? Μας είπε ο κύριος Κορονάκης ποια προτείνουν. Εσείς τι προτείνετε? Συμφωνούμε και εμείς να τους δώσουμε ταξιδιωτικά έγγραφα να φύγουν προς την Ευρώπη. Σε αυτό δεν διαφωνούμε καθόλου, το έχουμε πει. Τώρα, όλα τα άλλα τα οποία λέει ο κύριος Κορονάκης μοιάζουν με πάρα πολύ ωραία αφά κάποιων μαυρογιαλούρων πολιτικών μιας άλλης εποχής. Σας παρακαλώ, ας διατηρήσουμε ένα επίπεδο τουλάχιστον. Ας διατηρήσουμε ένα επίπεδο. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, αν θέλετε, εμείς είμαστε υπέρ των κάθετων λύσεων. Θα πρέπει να προχωρήσουμε σε απελάσεις με κάθε τρόπο. Ένας άλλος τρόπος είναι. Δεν θα λέγατε για τους Έλληνες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή μετανάστες στο εξωτερικό. Οι Έλληνες δεν πηγαίνουν σε άλλες χώρες παρανόμως και χωρίς χαρτιά. Και αυτό είναι πάρα πολύ important. Ξέρετε, ο λόγος για τον οποίο δεν μπορεί να επαναπροωθηθεί κάποιος στη χώρα του, ένας παράνομος μετανάστης στη χώρα του, είναι ακριβώς γιατί δεν έχει χαρτιά και δεν δίνει, ξέρετε προφανώς για ποιους λόγους, τα αληθινά του στοιχεία. Οπότε δεν τον δέχεται η χώρα, δεν τον αναγνωρίζει η χώρα από την οποία προέρχεται, γι' αυτό και δεν μπορεί να επαναπροωθηθεί. Το άλλο το οποίο έχουμε ζητήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι επιτέλους να επιβληθεί μια ποσόστοση στους μετανάστες. Δηλαδή, μπορούν όλα τα άλλα ευρωπαϊκά κράτη να έχουν μετανάστες μέχρι το 2-2,5% του πληθυσμού τους και εμείς να έχουμε φτάσει στο 20%. Και η ερώτηση, την οποία θέλω να κάνω στον κύριο Κορονάκη, γιατί από ό,τι είδα από τις παρεμβάσεις του ΣΥΡΙΖΑ στη Βουλή, είναι υπέρ όλων των θεσμών νομιμοποίησής τους. Και το 2010 λοιπόν βγήκε ένας νέος νόμος με το οποίο δίνεται η ελληνική ηθαγένεια, όχι πλέον με το δίκαιο του αίματος, σε μετανάστες των οποίων οι γονείς είναι μόνο επανάσταση στην Ελλάδα. Λοιπόν, η θέση του ΣΥΡΙΖΑ ποια είναι πάνω σε αυτό? Θα σας πω αμέσως. Θεωρώ απάνθρωπο και ρατσιστικό το δίκαιο του αίματος. Αυτό άλλαξε περίπου με τη Γαλλική Επανάσταση. Αν θέλετε να γυρίσουμε πιο πίσω από τη Γαλλική Επανάσταση, θα το πείτε καθαρά στον ελληνικό λαό. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι που μένουν εδώ 20 χρόνια, τα παιδιά τους γεννιούνται εδώ, τελειώνουν το ελληνικό σχολείο, πρέπει να υπάρχει ένας νόμος που να τους δίνει την ηθαγένεια. Μπορεί να έχετε διαφορετική γνώμη. Να θεωρείτε ότι έχετε το αίμα του κολοκοτρώνου. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί να μην το έχω και ότι αν μεγαλώσω εδώ, πάω εδώ στο σχολείο και γίνω κοινωνός της ελληνικής παιδείας, που λέτε κι εσείς, τότε θα πρέπει να έχω το δικαίωμα να έχω την ελληνική ηθαγένεια. Εγώ θέλω να επανέλθουμε λιγάκι στο θέμα της εγκληματικότητας, να φύγουμε λιγάκι από το θέμα των μεταναστών. Ξέρετε, ο λόγος που ήθελα να κάνω ένα debate με αυτό το θέμα είναι επειδή και εγώ ίδιος ως κάτοικος κέντρου έχω υπάρξει θύμα ληστείας 2 φορές. Πιστεύετε, κυρία Λιγιζάκη, ότι θα έπρεπε να έχω το δικαίωμα να προστατεύω τον εαυτό μου ακόμα και με τη χρήση όπλου και όχι μόνο εγώ, φυσικά και οι υπόλοιποι πολίτες? Βεβαίως, όταν δεν μπορεί το κράτος να σας βοηθήσει, το πιστεύω απόλυτα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Το ξέρετε ότι για να μπορέσει, όταν μπαίνει ένας ληστής στο σπίτι σας και κρατάει μαχαίρι, αν εσείς βάλετε πιστόλι και προσπαθήσετε να αμυνθείτε, τότε θα καταδικαστείτε. Το θεωρείτε εσείς αυτό λογικό? Γίνονται 11 διαρρήξεις στην Ελλάδα κάθε ώρα. 11 διαρρήξεις. Εντάξει, νομίζω ότι τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Λοιπόν, όταν κάποιος λοιπόν εισέρχεται παρανόμως στο σπίτι σας, εσείς θα πρέπει να δείτε τι όπλο κρατάει για να κρατήσετε κι εσείς το ίδιο όπλο για να είστε σε ίδια άμυνα. Είναι πράγματα αυτά και ιδίως όταν δεν μπορεί η αστυνομία να σας βοηθήσει. Νομίζω ότι μας απαντήσατε. Κύριε Κορονάκη. Εγώ σε αυτήν την ερώτηση. Νομίζω ότι υπάρχουν 2 τρόποι να αντιληφθείς ένα πρόβλημα και να το λύσεις. Ο ένας είναι η πολιτική της εξαθλίωσης και του μίσους. Εξαθλιώνεται μια κοινωνία, αυξάνεται η εγκληματικότητα και η λύση που προτείνουν είναι να παίρνουμε ο καθένας από ένα πιστόλι και να πυροβολιόμαστε στους δρόμους. Υπάρχει και άλλη πολιτική. Αυτή που θα σταματήσει τη φτώχεια και την εξαθλίωση, θα ανεβάσει την ποιότητα των συνθηκών ζωής μας στις γειτονιές και θα μειώσει την εγκληματικότητα. Χωρίς να γίνουμε εμείς πιστολέρο. Η τελευταία ερώτηση, λίγο πριν κλείσουμε. Κύριε Κορονάκη, εσείς πιστεύετε σε ένα κράτος όπου οι πολίτες είναι ασφαλείς, αλλά ενδεχομένως θίγονται ορισμένα από τα δικαιώματά τους για να είναι ασφαλείς? Ή πιστεύετε σε ένα κράτος όπου στα δικαιώματα δίνουμε προτεραιότητα και η ασφάλεια έρχεται δεύτερη? Θεωρώ ότι η ασφάλεια είναι διεκδικητική, ότι μέσα στα δικαιώματα τα οποία διεκδικούμε και την ασφάλειά μας. Η ασφάλεια είναι αναφέρετο δικαίωμά μας. Αυτός που πλήττει την ασφάλειά μας, κατά τη γνώμη μου, είναι μια πολύ καθαρή πολιτική που μας οδηγεί στη φτώχεια, στην ανεργία. Αυτό παράγει βία. Αν έχουμε μισθούς 150 ευρώ, πιστεύετε ότι δεν θα αυξηθεί η εγκληματικότητα?
Σας ευχαριστώ. Κυρία Λιγιζάκη, τι λέτε εσείς? Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ θα μιλήσω λοιπόν, μια και αναφέρθηκε στην Γαλλική Επανάσταση, με μια φράση του Βολταρού. Η ελευθερία του ενός αρχίζει εκεί όπου σταματάει η ελευθερία του άλλου. Αν κάποιο λοιπόν προσπαθεί να καταπατήσει την ελευθερία μας, και έδωσα ένα παράδειγμα, μπαίνει στο σπίτι μας για να μας ληστεύσει, για να. Ο Βολτέρος δεν το συνέχισε. Λοιπόν, θα πρέπει να έχουμε την νόμιμη άμυνα. Εγώ σας θέτω το εξής ερώτημα. Είσαστε στο σπίτι σας και κάποιος λοιπόν παρανόμος έρχεται με πιστόλι. Εσείς τι κάνετε? Περιμένετε να σας πυροβολήσει? Ενώ εσείς έχετε όπλο στο σπίτι σας αυτή τη στιγμή, εγώ δεν έχω όπλο. Περιμένετε να σας πυροβολήσει? Εσείς έχετε όπλο. Όχι, αλλά Εγώ θα το προσπαθήσω να αμυνθώ. Αλλά εσείς έχετε όπλο σπίτι σας. δικαίωμα να μπορείτε να αμυνθείτε. Δεν θέλω το κράτος να μου δώσει το δικαίωμα να οπλοφορώ. Θέλω η αστυνομία να μην είναι για να καταστέλει τους αγανακτισμένους του συντάγματος και να πετάει χιλιάδες χημικά, αλλά να φροντίζει για την ασφάλειά μου. Θέλω να εξασφαλίζει στον κόσμο φαγητό, στέγαση και τα βασικά του δικαιώματα για να μην αναγκάζεται για 100 ευρώ να σκοτώνει κανένα. Ωραία, σας ευχαριστώ και τους δύο πάρα πολύ που συμμετείχατε στο debate του Protagon.gr μέσω της Google Hangout. Σας ευχαριστώ και εσάς που παρακολουθήσατε αυτή την ωραία συζήτηση.